Πάμε να φτιάξουμε αφράτα μπουρεκάκια με ζύμη γιαουρτιού. 150 γραμμάρια χλιαρό νερό, 150 γραμμάρια ή έλαιο, 9 γραμμάρια ξηρή μαγιά, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, ένα αυγό μέτριο, 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2% λίπος και με ένα σύρμα ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι και θα ρίξω σιγά σιγά 650 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις μέχρι που να σχηματιστεί η ζύμη. Σκεπάζουμε με μια μεμβράνη και θα το αφήσουμε να εξοκουραστεί για περίπου 50 λεπτά. Θα σπάσω 300 γραμμάρια τυρί φέτα όλυμπος. Η ζύμη μας έχει φουσκώσει. Θα χρειαστούμε για το κάθε μπουρεκάκι 50 γραμμάρια ζύμη. Αφού το έχουμε κάνει μπαλάκι, θα το πατήσω με την παλάμη μου, έτσι να το ανοίξουμε για να βάλουμε τη γέμιση. Θα πάρω μια μικρή ποσότητα από το τυρί και θα το βάλω στο κέντρο της ζύμης. Θα το διπλώσω στη μέση και θα το κλείσω εδώ στις άκρες. Βάζουμε την ένωση από κάτω και το πατάμε. Και δίνουμε σχήμα στο μπουρεκάκι. Η ένωση να είναι από κάτω. Και πάμε να ετοιμάσουμε και τα άλλα. Για το άλυμα θα χτυπήσω ένα αυγό. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 40 με 45 λεπτά. Και τα μπουρεκάκια μας είναι έτοιμα να τα απολαύσουμε. Φτιάξτε όλη αυτή τη ζύμη γιαουρτιού και το αποτέλεσμα θα σας εκπλήξει. Εάν σας άρεσε το βίντεό μας, κάντε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Ακολουθήστε για περισσότερες εύκολες και νόστιμες συνταγές.